στην ιδέα του ασφαλούς ευρωπαϊκού διαδρόμου, για να μην θαλασσοπνίγονται οι άνθρωποι. Όσες φορές ετέθη στο τραπέζι αυτό, το πολιτικό, το διπλωματικό, αυτή η ιδέα απορρίφθηκε. Δημιουργείται εντύπωση ότι για αυτή την κατάσταση που υπάρχει στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή, την απαράδεκτη αυτή κατάσταση, φταίνουν αποκλειστικά οι ξένοι, φταίνουν οι εγωιστές Ευρωπαίοι. Ο πρώτος τείχος όμως που συναντάει ένας κυνηγημένος όταν φτάνει στην Ευρώπη είναι στον Εύρο. Έτσι. Αυτόν τον τείχο που τον έφτιαξε ο κ. Παπουτσής, με ζήλο, στη συνέχεια ο κ. Σαμαράς και ποζάρι μπροστά και μας έλεγε ότι έτσι δεν θα έρθουν τρομοκράτες. Και ο ΣΥΡΙΖΑ έλεγε ότι θα ανοίξει ένα πέρασμα εκεί. Θα ανοίξει μια διόδο. Αυτό δεν συνέβη ποτέ, όπως και πολλά άλλα που είχε πει ότι θα κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ. Και αν άνοιγε ο φράχτης του Εύρου, δεν θα άνοιγε ο ασφαλής ευρωπαϊκός διάδρομος, αλλά θα εγκλωβιζόντουσαν πολύ περισσότεροι πρόσφυγες στην Ελλάδα την ώρα που έκλειναν άλλοι τα βόρεια σύνορα με μονομερείς ενέργειες. Θα πνίγονταν λιγότεροι όμως. Παρακαλώ, όπως άκουσα προσβλητικά πράγματα χωρίς να διακόπτω, δεν είναι και πολύ ευγενές αυτό που κάνεις. Είχαμε πέρυσι 3.500 νεκρούς στο Αιγαίο. Στο Αιγαίο από τους οποίους 800 παιδιά. Πολλοί από αυτούς τους νεκρούς θα μπορούσαν να είχαν αποφευθεί αν είχε ανοίξει ένα ασφαλές χερσαίο πέρασμα στον Εύρο. Αυτό δεν συνέβη ποτέ. Υπάρχει ευθύνη αυτής της κυβέρνησης για αυτούς τους νεκρούς. Υπάρχει η ανάγκη να ξεχωρίσουμε την παραβατικότητα, την εγκληματικότητα, από το δικαίωμα του πρόσφυγα να ζήσει μια ανθρώπινη ζωή, όπως προβλέπουν οι συνθήκες της Γενέβης που έχει υπογραφεί, πριν αρκετές δεκαετίες. Άκουσα τον κύριο Βαδημούλη με χαρά και με έκπληξη να αναφέρεται και να επιμένει σε αυτό, στην τήρηση της νομιμότητας και στο διεθνές δίκαιο, και μάλιστα να αναφέρεται επανειλημμένα στη Συνθήκη της Γενέβης, και αναρωτιέμαι αν έχει διαβάσει τη Σύμβαση της Γενέβης, αν είναι και αυτό στις 7.500 σελίδες. Γιατί η Σύμβαση της Γενέβης προβλέπει ανθρώπινες συνθήκες φιλοξενίας και κράτησης των προσφύγων. Δηλαδή, στιβάζονται αυτή τη στιγμή στα hot spots, στα κέντρα υποδοχής, όπου οι συνθήκες είναι επίσης άθλιες. Πρέπει να το πούμε αυτό. Όπου υπάρχουν εξεγέρσεις. Όπου ο κόσμος κάνει ουρές 3 ώρες για να φάει ένα κομμάτι ψωμί και τσακώνεται μεταξύ του, όπου δεν υπάρχει βρεφικό γάλα για τα παιδιά. Αυτά τα hot spot που ο κ. Κουρουπλής, ο υπουργός εξωτερικών, μας έλεγε ότι είναι Χίλτον. Αναφέρει μεταξύ άλλων ότι η Ελλάδα δίνει μαθήματα ανθρωπιάς και σώζει τις τιμές της Ευρώπης. Και δεν ξέρω αν μαθήματα ανθρωπιάς θεωρείται τη βία των ΜΑΤ στον Πειραιά κατά οικογενειών και παιδιών, τα χημικά που έχουν πέσει μέσα σε κέντρα κράτησης με ανήλικα, την βίαιη εκένωση της ειδωμένης χωρίς την παρουσία δημοσιογράφων και με τον αποκλεισμό των οργανώσεων και των εθελοντών με απειλή σύλληψης. Αν αυτά είναι μαθήματα ανθρωπιάς και σώζουμε την τιμή της Ευρώπης. Επίσης, η Συνθήκη της Γενέβης προβλέπει επαρκές και αποτελεσματικό σύστημα εξέτασης ασύλου, εξέτασης αιτημάτων ασύλου και παροχής ασύλου, το οποίο δεν λειτουργεί αυτή τη στιγμή, δεν υπάρχει στην Ελλάδα, δεν εξασφαλίζεται η δυνατότητα παροχής ασύλου. Και φυσικά απαγορεύει τις μαζικές επαναπροωθήσεις και μάλιστα σε χώρες όπου διατρέχουν κίνδυνο η ζωή των προσφύγων. Αυτή η Ευρωτουρκική Συμφωνία έχει πετύχει ορισμένα θετικά, για να μην μηδενίζουμε. Έχει μειωθεί πάρα πολύ. Έχουν μειωθεί οι προσφυγικές ροές. Δεν γίνεται, κύριε Παπαδημούλη, από τη μία να κόπτεστε για τη συνθήκη της Γενέβης και από την άλλη να μας λέτε ότι η συμφωνία είναι θετική, έχει και θετικά. Μια συμφωνία που παραβιάζει, που κουρελιάζει τη συνθήκη της Γενέβης, δεν μπορείτε να λέτε ότι έχει θετικά. Ή θα πρέπει να μας πείτε ότι η συμφωνία αυτή δεν παραβιάζει τη συνθήκη της Γενέβης, στην οποία πρέπει να λέτε ψέματα, αλλά μπορείτε να προσπαθήσετε. Ή θα πρέπει να καταγγείλετε τη συνθήκη, να βγείτε έξω από αυτή τη συνθήκη και όχι να χρησιμοποιείτε την εύκολη δικαιολογία ότι δεν υπάρχει άλλη λύση. Και αυτή η συμφωνία, ευτυχώς που υπήρξε αυτή η απόφαση της Επιτροπής Προσφυγών, που δείχνει ότι η συμφωνία αυτή δεν λειτουργεί. Και ευτυχώς που δεν λειτουργεί. Πρέπει να το πούμε, όχι μόνο δεν μπορεί να λειτουργήσει, αλλά δεν πρέπει να λειτουργήσει αυτή η συμφωνία. Και τι θα κάνει τώρα αυτή η κυβέρνηση? Η ερώτησή μου είναι αυτή ουσιαστικά. Θα περιμένουμε να παρακαλάμε τον Ερντογάν μην ξανανοίξει τη τρόφιγγα? Θα παρακαλάμε από την άλλη του Ευρωπαίου να μας δώσουν κονδύλια τα οποία μας θα δίνουν υπό όρους.
Μας δίνει μόνο για ασφάλεια. Η μόνη ανθρωπιστική λύση είναι να βοηθηθούν από την ελληνική πολιτική αυτοί οι άνθρωποι να συνεχίσουν τον δρόμο τους, ακόμα και αν αυτό σημαίνει απειθαρχία απέναντι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ιδιαίτερα όταν η Ευρωπαϊκή Ένωση κάνει συμφωνίες οι οποίες παραβιάζουν τη διεθνή νομιμότητα την οποία επικαλείστε. Κάποια στιγμή θα πρέπει να διαλέξετε ή Ευρωπαϊκή Ένωση ή διεθνή νομιμότητα και νομιμότητα γενικότερα. Αλλά η κυβέρνηση δεν έχει σχέδιο γι' αυτό. Περιμένει να δει τι θα τη πούνε, όπως συμβαίνει και με τα υπόλοιπα βέβαια. Όπως συμβαίνει και με το μνημόνιο, το οποίο αφού το αποδέχθηκε την υποτέλεια, αποδέχθηκε την απικία χρέους, τώρα λέμε ότι μας πούνε. Και φάνηκε το Σαββατοκύριακο αυτό. Μπορεί να μην φοράμε γραβάτα, μπορεί να είμαστε θλιμμένοι που τα εφαρμόζουμε, αλλά τα εφαρμόζουμε. Είναι απαράδεκτα τα δύο πράγματα που ψηφίστηκαν. Δηλαδή, κυρίως οι ιδιωτικοποιήσεις επάπειρο, δεν ξέρουμε δηλαδή μέχρι πού θα φτάσει το ξεπούλημα, δεν υπάρχει πια τέλος στη λίστα, και ο κόφτης. Ο κόφτης αυτός, ο οποίος πλέον δημοθετεί ότι παρακάπτουμε το κοινοβούλιο. Ένα κράτος του οποίου το κοινοβούλιο δεν έχει έλεγχο στον προϋπολογισμό του δεν μπορεί να ονομάζεται δημοκρατία. Δυστυχώς αυτό γίνεται από την αριστερά, από ένα κόμμα που έφτασε στην εξουσία λέγοντας ότι είναι αριστερά. Κάποτε ελέγχθη ότι είμαστε κάθε λέξη του συντάγματος, τώρα θα είμαστε κάθε λέξη από τις 7.500 σελίδες που υπογράψαμε και όσες ακόμα μας υπαγορεύσουν. Ευχαριστώ. Η θέση μου απέναντι στις κριτικές είναι ότι αν ήρθαμε εδώ απλώς με αφορμή το προσφυγικό για να καταγγείλουμε την αριστερή κυβέρνηση, λάθος θέμα, λάθος ώρα, ευχαρίστως να τα συζητήσουμε άλλη ώρα. Όμως να ξέρετε ότι αυτό δεν θα διαρκέσει, επειδή το μνημόνιο είναι αντιδημοκρατικό, είναι αντικοινωνικό, είναι καταστροφικό, το κίνημα του λαού θα ξαναξεκινήσει αυτή τη φορά ενάντια σας. Και όπως αυτή τη στιγμή στη Γαλλία όλα τα διακαλύστια της χώρας είναι κλειστά μέχρι να πέσει ο αντεργατικός νόμος, έτσι θα ξαναγίνει και στην Ελλάδα και τελικά αυτοί που θα φύγετε με ελικόπτερο μάλλον τελικά θα είστε εσείς.